Γεια σας παιδιά, Τζιμετακό και επιστρέψαμε. Σήμερα έχω σκοπό να σας δείξω πώς να πάρετε subscribers fake που να τους βλέπετε μόνοι εσείς. Αυτό. Έρχεστε στο my channel, subscribers, έλεγχος ή Control Shift I και μετά εδώ πέρα θα σας λέει ναι, στο subscribers inspect element ή αλλιώς στα ελληνικά έλεγχος και βάζετε ξέρω εγώ όσους θέλετε και πατάτε enter. Βλέπετε μετά που θα πατήσω view channel όμως έχουν χαθεί ή άμα κλείσω ξέρω εγώ το κανάλι και τον υπολογιστή ή έστω και το Chrome. Ας πούμε βλέπετε YouTube, θα πατήσω τώρα YouTube και πατάω my channel και οι subscribers μηδενίστηκαν. Αυτός είναι ένας εύκολος τρόπος για να πάρετε subscribers και γενικά ξέρω εγώ για να μετανομάσετε το οτιδήποτε. Βλέπετε ξέρω εγώ αυτή τη λέξη και αν δεν τη βλέπετε γράφω ξέρω εγώ αυτό και είδατε δεν ονομάστηκε. Να θυμάστε έλεγχος, inspect element ή αλλιώς Control Shift I. Αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε, κάντε like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!